Για να δούμε εδώ, βρισκόμαστε στον Γιώργο την Περιστερώνα που ασχολείται αποκλειστικά με ταχυδρομικά. Ξεκίνησε να ασχολείται έτσι. Έτσι ξεκίνησε, γιατί είχε πέρασει από διάφορα στάδια. Λοιπόν, για πες μας εδώ τι συμβαίνει. Τίποτα, έχουμε κάποια περιστέρια εδώ γύρω στα 20 κομμάτια. Τώρα ξεκινάμε να ασχοληθούμε. Και επειδή ο κόσμος δεν βάζει στο ίντερνετ αυτοί που τα έχουν, είπαμε να βάλουμε εδώ για να δει και ο κόσμος λίγο τα ταχυδρομικά, να τα μαθαίνει σιγά σιγά. Πολύ Πάμε όμορφα. μέσα, Πολύ όμορφα, ναι, βλέπουμε εδώ την Περιστερώνα με φωτογραφίες και τα σχετικά. Είναι καινούργια αλλά παλαιού τύπου, έτσι. Αυτό να το τονίσουμε. Είναι καινούργια η Περιστερώνα μένα, αλλά παλαιού τύπου. Με κουβάδες και τα σχετικά. Πολύ ωραία. Για πάμε. Για να δούμε εδώ. Φύγε εδώ. Για να κάνεις την μετάφραση. Λοιπόν, θα μας δείξει κάποια κομμάτια εδώ πέρα, κάποια πουλιά. Πριν λίγο ήρθανε από απόσταση 50 χιλιόμετρων που αφήσαμε ένα ζευγάρι. Δηλαδή πάμε έτσι εδώ. Ναι. Κάνανε 1 ώρα και 20 λεπτά. Το λέμε, αυτό είναι δεύτερη φορά βέβαια που τα πετάμε. Ωραία. Τώρα θα δούμε κάποια έτσι, ναι, κάποια πουλιά έτσι. Που αξίζουν να τα δούμε βέβαια. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, από κοντινό πλάνο, έτσι. Πολύ όμορφο πουλί. Εδώ έχουμε μια μαύρη θηλυκιά. Έτσι. Τώρα τέλος πάντων τα κρύβια και τα λοιπά δεν χρειάζεται να κοιτάμε. Είναι αγωνιστικά όλα καθαρά τα πουλιά. Απλά είναι για να δούμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε. Έτσι. Εδώ επίσης έχουμε μια πολύ καλή θηλυκιά. Πανέμορφη. Δεν χρειάζεται. Πανέμορφη. Για είναι περιτά. Χώρα προέλευσης. Χώρα προέλευσης δεν χρειάζεται να λέμε γιατί εντάξει. Ναι, πολλοί θα το καταλάβουν από μόνοι τους. Τέλος πάντων. Ναι. Όποιος περάσει καταλάβει τα σχετικά. Πολύ ωραία η θηλυκιά. Εδώ έχουμε επίσης άλλη μια πολύ καλή θηλυκιά. Έτσι. Τέλος πάντων, έχει κάποιο μικρό πρόβλημα εδώ. Δεν πειράζει, διορθώνουμε και όλα. Πολύ όμορφο, ναι. Τέλος πάντων. Πολύ όμορφο. Θα δούμε σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή. Πολύ ωραία πουλάκια. Εδώ, Για βριά βλέπουμε. βλέπουμε. Για κανένα αρσενικό εδώ έτσι. Εδώ έχουμε δυο αρσενικά. Πολύ δυνατά έτσι. Δυο αρσενικά αδέρφια είναι εδώ. Πολύ όμορφα. Δυο αρσενικοί. Πολύ όμορφα πουλιά. Καλά κομμένα και τα λοιπά δεν πειράζει. Ωραία μέσα στο πρόγραμμα είναι. Ναι. Ωραία. Έτσι. Έχουμε εδώ κάποια γιαδριά. Ναι. Δείξε μας και αυτά που ήρθανε τώρα. Α, ναι. Να δείξουμε το ζευγάρι εδώ το οποίο είναι μικρά μένα ακόμη. Να μάθουν σιγά σιγά. Είπαμε κάνανε 1 ώρα και κάτι. Ναι. Έτσι εδώ είναι η θηλυκιά. Λαχανιασμένη λίγο. Τέλος πάντων. Έτσι. Ναι. Θηλυκιά, μικρό σωμί έτσι όπως χρειάζεται. Τα μεγάλα δεν είναι εκεί τόσο καλά. Και εδώ είναι ο αρσενικός. Και εδώ είναι αρσενικός. Που μόλις τώρα γύρισαν. Πολύ ωραίο. Παρατηρώ ότι κοκκινίζουν οι μύτες τους ή έτσι μου φαίνεται εμένα. Είναι επειδή λόγω κάνανε τώρα ήρθαν την απόσταση. και τώρα είπε νερό και έγινε αυτό. Μάλιστα. Εδώ. Ωραία. Τι άλλο. Κατά βάση αυτά. Εδώ έχουμε ένα αρσενικό, ένα παλιό, ένα παππού να πούμε. Πολύ μεγάλο περιστέρι. Έτσι είναι μεγάλο. Ηλικία... Γέρος είναι για μικρά αποκλειστικά να ναι, βγάλουμε. 10-12 πόσο είναι. Έτσι ακριβώς 10 χρονών είναι το παππούς. Μπράβο. Είναι για μάνα τέλος πάντων. Εδώ έχουμε έναν αρσενικό ακόμα. Πολύ καλός έτσι. Πολύ ωραίο πολύ. Εδώ. Πολύ ωραία. Εν τέλει αυτά πάνω κάτω. Έχουμε άλλη μια θηλυκιά. Εντάξει, έχει κάποιο μικρό τραυματισμό. Πολύ καλή θηλυκιά. Σε γενικές γραμμές αυτά εδώ είναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία Γιώργο. Σε γενικές γραμμές. Τα Έχουμε πουλιά. κάποια γιαβριά εδώ τα οποία τώρα... Και πρέπει κάποια στιγμή να ξεκινήσει και στο ίντερνετ να βλέπουμε μπράβο, ναι. κουμάσια πώς είναι. Δεν χρειάζεται να Πώς τα λέτε έχει ο από πού κόσμος, είναι, ναι. απλά σου λένε ότι έχουν τάδε, εντάξει. Να βλέπουμε πουλιά. Πολύ ωραία. Εδώ τα γιαβράκια. Και φυσικά και χρόνους έτσι που πρέπει να διανύει Πάνω από όλα αυτό, πάνω από όλα. και πόσο πρέπει να κάνουν. Τέλος πάντων. Ωραία, τέλος πάντων. Αυτά είναι λίγο. Πολύ ωραία. Θα επανέλθουμε με καινούργιο βίντεο σύντομα. Έτσι ακριβώς. Έτσι, πολύ ωραία. Πάρουμε και ένα πλάνο έτσι από πιο. Της Περιστερώνας η οποία είπαμε είναι, το λέμε για άλλη μια φορά. Ναι. Τι είναι είπαμε? Καινούργια αλλά παλαιού τύπου. Καινούργιας νέας τεχνολογίας παλαιού τύπου. Έτσι. Φυλαριές και τα λοιπά λόγω κλοπής παλαιότερα. Έτσι, παλαιότερα. 30 πουλιών. 30 πουλιά τα οποία ήταν εκπαιδευμένα άριστα. Λίγο πριν κατέβουν στους αγώνες, κλάπηκαν όλα. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Αυτά. Έγινε. Λοιπόν, αυτά.
Θα επανέλθουμε με καινούριο βίντεο και καλύτερα πουλιά.